Έρωτας, έρωτας ο Μέανδρος, γιατί χανόμαστε στις άδικες μέρες μας, στις χάρτινες νύχτες μας. Φύλαμε. Ειρήνη Καραμπίνη. Δε μου μείνε τίποτα πια, αγάπη μου. Τίποτα. Μονάχα ουρανός. Έναν ουρανό έχω να σ' αγγίζω και ένα φως να σε γεύομαι. Ένα φως σαν τα μάτια σου. Στα περιβόλια των στεναγμών οριμάζουν τα παγορευμένα φρούτα και ο έρωτας στα γλαυκά μου δάχτυλα ανατριχιάζει. Εκεί που έγειρες να κοιμηθείς, κάτω από τις κλιματαριά στο βαθύσκιο, εκεί φύτεψα μια ανάσας λιόγερμα και φύτρωσαν ροδόκρινα στα χείλη σου. Ω αγαπημένε, φύλαμε. Φύλαμε να έρθουν τα μελίσια από τις ρημοσιές κι εγώ θα τραγουδώ. Περνά ο έρωτας, περνά. Φύλαμε, γιατί χανόμαστε στις άδικες μέρες μας, στις χάρτινες νύχτες μας. Και μη σε μέλη, φτάνει τη γεύση σου να έχω στα χείλη και τίποτα άλλο. Γιατί έχω έναν ουρανό να σ' αγγίζω και ένα φως να σε γεύομαι. Φύλαμε. Ευχαριστούμε πολύ την Ειρήνη, η οποία μας ήρθε από το Ηράκλειο για αυτή την παρουσίαση. Είναι μέλος του Θεάτρου Σιτίας, αλλά τώρα μετακομίζει Ηράκλειο. Ηρακλειώτησε όντως. Θα μας λείψει η Ειρήνη, αλλά θα τα λέμε εμείς, εντάξει. Ευχαριστώ σε. Ο έρωτας τ' αρχιπέλαγος. Ο έρωτας ο ωκεανός. Ο βαθύς. Ο ατίθασος γιος των γαλάζιων πόντων που ποτέ δεν γαλινεύει. Ωκεανέ μου. Μέρη Κιδωνάκη. Ατίθασε γε των γαλάζιων πόντων. Ατιθασεύγεις το λογισμό μου. Μεγαλώνεις το συνειρμό μου. Και η ψυχή μου γίνεται πλατιά θάλασσα. Να, τώρα μόλις έχω βγει από το βυθό σου υγρή και νοπή. Μα νιώθω να κολυμπώ στα δικά σου κύματα. Που τα υψώνεις, τα θεριεύεις, ωκεανέ μου εσύ, για να με δαμάσεις. Έτσι σε θέλω. Θέργευε, άφριζε ωκεανέ μου, ρίχνε με μέσα στους γιγάντιους σχηματισμούς σου και ποτέ, ποτέ μη γαλινέψεις. Φύσηξέ με τις πνοή σου τον άνεμο, να στροβιλίζω μέσα σου ωκεανέ μου, να χαθώ στη σκέψη σου το βήθος και εκεί να σε γνωρίσω. Να νιώθω τον ηρμό σου να με παρασέρνει σε βάθη απίθμενα, να με ανεβάζει σε ύψη αδιόρατα. Κι εκεί θα βλέπω πάλι εσένα. Ανέβαζέ με στους πάλευκους κυματιστούς πύργους σου. Να δονούμε με τους παλμούς της καρδιάς σου. Κάνε με πυριώτησά σου. Δαμάστα των θαλασσών και των καιρών. Νότισέ με από το αλάτι της γνώσης σου. Ωκεανέ μου, αλμύρα μου εσύ, γαλάζια μοίρα μου. Κι εγώ θα στάζω στάλα στάλα της λέξης σου και θα σου τραγουδώ. Ευχαριστούμε πολύ τη Μέρη Κιδωνάκη, η οποία μένει περισσότερο καιρό στην Αθήνα βέβαια. Τα καλοκαίρια έρχεται εδώ. Και θέλω να σας πω επίσης ότι η Μέρη υπήρξε ηθοποιός. Έχει πατήσει το σανί του θεάτρου, το και του επαγγελματικού μάλιστα. Την ευχαριστώ πολύ για την ωραία ερμηνεία της. Έρωτας Μέανδρος. Έρωτας απέραντος, βαθύς σαν θάλασσα. Κι ας ναυαγήσω. Άσε με να σ' αγαπώ. Γιώργος Βιτσεντζάκης. Άσε με να σ' αγαπώ. Έτσι όπως το ρίζουν της ψυχής μου οι θάλασσες. Άφησέ με να ναυαγήσω κι ύστερα να αναδυθώ. Να σε γλύψω στάλα στάλα. Να σου ρουφήξω το πυκνό σου αίμα μέσα από τις φρυγιλές φλέβες σου. Άσε με να στραγγίξω την ανασεμιά σου. Πνοή στο ξεραμένο λαρίνκι μου και γύρε στο φλογισμένο κορμί μου. Να σου κάψω τα βλέφαρα με το σπίρτο των φιλιών μου. Να μην κοιτάς τον κόσμο, μόνο εμένα. Κοίταμε μέσα από την ψυχή μου. Κοίταμε μέσα από τη λύπη μου. Κι άσε με να σ' αγαπώ μέσα από τη χαρά σου και μέσα από την αγιοσύνη σου να σε λατρεύω. Και μετά το θάνατο επέτρεψέ μου
πιο πολύ να σ' αγαπώ. Να σ' αγαπώ. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Ο έρωτας σταλιά σταλιά πίνεται, σαν γλυκόπιο το κρασί. Δίνε μου τη Σιδονή στο φίλτρο. Εύη Τσικαλάκη. Κάθε φορά που έρχεσαι να ληστέψεις τις λευκές πολιτείες του κορνιού μου, πέφτεις πάνω μου με βρυχυθμούς και κραυγές. Βαρύς και αδίστακτος πειρατής, με τα δύο χέρια σου, κορμούς του δάσου, να με βασανίζει το σαράκι τους. Κάθε φορά που εισχωρείς μέσα μου δεινός εξουσιαστής, το όριο της φαντασίας σου εκτοξεύεται από τα σύμβαθα στα σύμπαντα. Κυριαρχείς μέσα στους υφάλους της ψυχής μου σαν λεστριγόνας. Η δική σου οδύσσια γράφεται πάνω στις γραμμές του κορμιού μου, με κύρκες και κύκλοπες να μάχονται για μια στάλα ειδονής. Μέσα από το σφιχτόν ματιό σου τη φλέγα βγαίνει ο δικός μου σπαραγμός. Ποτάμι του γάγκη που δεν αγιάζει το κολάσμιο πάθος σου. Άσε με να γίνω η καλυψό της καρδιάς σου. Να σε θοπεύω βασιλικά. Να σε πλάθω Οδυσσέα που πέρασε τις συμπληγάδες, αλλά τον έρωτα τρυφερά σπάστηκε. Άσε με να χαϊδέψω το πρόσωπό σου. Να γευτώ το μέλι των φιλιών σου. Να πλέξω τα δάχτυλά μου στα πυκνά σου μαλλιά. Πινελόπη σου εγώ, της προσμονής η φάντρα. Στον πόθον τα κράνιχτα πέλαγα με λαγνία αφήνομαι. Δίνε μου τη Σιδονή στο φίλτρο, λίγο λίγο, σαν γλυκόπιο το κρασί. Κι ύστερα, πάρε με, κάνε με ό,τι θες. Κούρσεψέ με, σκότωσέ με, αφάνισέ με. Ώσπου να γίνω η αμαζόνα σου πάνω στο κουρσεμένο σου άλογο, μαζί να λιλατούμε τις ειδονικές πολιτείες μας. Φτάνει αρμονικά να γευόμαστε το φιλίδωνο ετούτο ένωμα, ως την αποκόρυφωσή του, που βασιλικά θα γύρωμε στο λιλατημένο στρώμα ως το πρωί. Ευχαριστούμε πολύ την Εύη. Η Εύη Τσικαλάκη είναι νεοσύστατη στο Ερασιτεχνικό Θέατρο. Έχει λάβει μέρος για πρώτη φορά στους νικητές. Σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Κουρσάρος αίτητος ο έρωτας, τύχει πανύψηλα και απόρθητα υπερασπίζει στον κόσμο μας. Η αυτοκρατορία των αισθήσεων, Μέρη Κηδονάκη. Η αίσθηση μου είπες, αυτή και μόνον αυτή θα αλλάξει τον κόσμο. Και γύρες πάνω μου, με όλα σου τα αισθητήρια όπλα να με κουρσέψεις. Κουρσάρε του έρωτα, κουρσάρε μιας νύχτας ατελεύτητης ευτυχίας. Κι εγώ αφέθηκα να με ληστεύεις, μα σου πήρα ό,τι πιο ωραίο και δυνατό είχες πάνω σου. Σου πήρα και τον τελευταίο κραδασμό των παλμών σου, καθώς δινόμαστε σε έναν έρωτα αβάσταχτα μεγάλο, που δεν χωρούσε σε τόπο και χρόνο, μήτε στις δικές μας χορδές χωρούσε. Και οι αισθήσεις μας κατακτούσαν ένα κόσμο ολόκληρο. Εμείς, οι αυτοκράτορες των αισθήσεων που η δονή, δονή σαν την πανοκρουσία μες στις καυτές φλέδες μας, να ακούνε ανέραστοι, δώσαμε τότε την υπόσχεση πως εδώ θα μείνουμε, να υπερασπιστούμε τούτα τα τείχη, τα πανύψηλα, που όλο και πιο πολύ ορθώνονται γύρω μας. Μα ύστερα, στο πρώτο φως της μέρας έφυγες και χάθηκες, γιατί η αίσθηση μου είπες αλλάζει από τόπο σε τόπο, από ώρα σε ώρα. Ελεύθερα πράξε, δεν σε κακίζω. Εγώ κράτησα την αυτοκρατορία που μ' έδωκες και έχω ένα πλήθος να τη δασεύσω μονάχη μου. Ένα πλήθος απάνθρωπο που το μίσος του εκτοξεύει σαν πυρωμένα σπαθιά και με σπαθίζει, μα δεν τους φοβούμε, μονάχα τους λυπούμε. Και εμένα μου φτάνει η αίσθηση της αυτοκρατορίας που έζησα κοντά σου και έγινα άνθρωπος. Μπράβο, Μέρη. Ευχαριστούμε πολύ. Πέρα. Και τώρα, ένα χελιδονάκι ο έρωτας, στην ερημιά, στην ανιδριά, στην ξέρα, στην ξεραΐλα των καιρών,
κρατεί την άνοιξή μας στο ράμφος του. Το γράμμα της ερήμου από την Άννα. Αγαπημένη μου, σου γράφω μέσα από τις στέρφες της ερήμου. Δεν θα το πιστέψεις. Ο ήλιος, κατακόκκινος πάνω από το κεφάλι μου, μου φέρνει μια γρήγορη νοσταλγία. Πού να είναι άραγες εκείνες οι μαργαρίτες με τα άσπρα φτερά που μας σήκωναν στον γαλάζιο ουρανό της πατρίδας μας, και εκείνο το ροζ χελιδονάκι που γεννήθηκε στα κροκέρα μου του σπιτιού μας, κρατώντας την άνοιξη στο μικρό του ράμφος. Αλήθεια, πέταξε. Εδώ, μη δεν αφήλω πράσινο, μήτε πουλιού φτερό στον αέρα δε βρίσκω να λαφρώσω τις πεθύμιες μου, κι ούτε μια πανδεσία χρωμάτων. Στον ορίζοντα δεν ασπάζονται τα ξερά μου χείλη. Μονάχα το κόκκινο της φωτιάς μου καίει ικτρά τα δάκτυλα, μου καίει τις λέξεις που σου γράφω. Κόκκινες λόμφιες με καρφώνουν στα γυμνά μου πόδια και φτάνουν μέχρι τους μυρούς μου. Μην τρομάξεις, δεν πήρα ακόμη φωτιά, γιατί σβήνω τις πεθύμιες μου με το όνομά σου. Σε φωνάζω κάθε μέρα, αγάπη. Μ' ακούς? Κανείς δεν ακούει εδώ. Εδώ είναι έρημος. Αν εσύ, αγαπημένε, ακούσεις, είναι επειδή συμπονάς τη μονιά μου στα καρπά χώματα. Μη μου γράψεις. Σε φιλώ με χίλια στόματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ήθελα να πω ότι αυτό το ποίημα το έγραψα έτσι γιατί λυπάμαι πάρα πολύ για τα παιδιά, τα νέα που φεύγουν ή χωρίζουν, οι άνθρωποι χωρίζουν, οι αντρόγυνα ή ερωτευμένα ζευγάρια. Και μου ήρθε μία έμπνευση πέρυσι, ροή, ούτε σταμάτησε το χέρι μου, μέσα σε ένα λεπτό το είχα γράψει, έτσι όπως ακριβώς το ακούσατε. Γι' αυτό πιστεύω στη θεά έμπνευση. Το ομολογώ και το πιστεύω. Και επειδή βλέπω απέναντί μου την αγαπημένη μου ξαδέρφη, την Ιωάννα Τακάκη, Καστανιώτη τώρα, η οποία ζει στην, χρόνια στην Αμερική, έχει γεννηθεί εκεί και ζει, είναι παντρεμένη και η γιαγιά, είναι κόρη της αείμνησης νονάς μου Μέρη Στακάκη, της οποίας έκανα πριν 3 χρόνια μία εκδήλωση τιμητική και πολλοί από εσάς είχαν έρθει στο Bloom και τη θυμούνται, αλλά δυστυχώς μας άφησε χρόνους. Τώρα ας κάνω μία μνήμη για αυτή τη γυναίκα, η οποία με πίστεψε και με βοήθησε και ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ τα παιδιά της, ευχαριστώ την Ιωάννα Τακάκη και τον σύζυγό της Κώστα Καστανιώτη που βρίσκονται απόψε ανάμεσά μας από τη μακρινή Αυστραλία και οι οποίοι φεύγουν σε 10 μέρες για να τους ευχηθώ καλό ταξίδι και πάντα με το καλό να έρχονται εδώ στα δικά μας γιατί νιώθουν και πολύ κριτικοί. Βέβαια ο Καστανιώτης είναι από τη Θεσσαλονίκη, Βόρειο Ελλάδα. Κάποτε υπάρχουν και κάποιες ώρες θανατερές γιατί ο έρωτας και ο θάνατος μοιάζουν τόσο. Όμως μη λυπάσαι, μην κλαις. Μάνος Καστρίτης. Μην κλαις, καλέ μου. Μη φοβάσαι το θάνατο. Είναι κάτι αναγκαίο που θα προκύψει όποτε τον φέρει ο χρόνος. Τον πόνο του θανάτου χωρίς να υπάρχει ο θάνατος. Αυτόν να φοβάσαι. Είναι κάτι ώρες θανατερές που ελοχεύουν ύπουλα ενώ παίζουν τα τύμπανα της ύπαρξής μας και χορεύουμε. Νομίζουμε πως χορεύουμε για τη ζωή στα παράτερα και παράτολμα σχέδιά μας. Μην κλαις, ακριβέ μου, για τις ώρες που δεν ζήσαμε και μην λυπάσαι που δεν θα έρθουν πια άλλες ώρες για μας, γιατί υπάρχει ο θάνατος ανάμεσά μας. Πεθαίνουμε χωρίς του σάβανο την τελευταία λύτρωση από τη ζωή και έτσι νεκρούς και ασαβάνωτους ας μας κλάψουν οι ζωντανοί ή αυτοί που νομίζουν πως είναι ζωντανοί, μα μέσα τους έχουν νεκρώσει.
Ευχαριστούμε πολύ τον Μάνο την υπέροχη απαγγελία του, απόδοσή του. Και τώρα που οι φωνές έχουν γίνει βόλια και παραπονεμένα λόγια ανάμεσα στα ξεθαριασμένα νυχτοπούλια, μια φωνή μόνο, του έρωτα η φωνή, ας ακουστεί. Σκύβω κάθε βράδυ. Ειρήνη Καραμπίνη. Σκύβω κάθε βράδυ και μαζεύω τα παραπονεμένα λόγια μου. Τα κλείνω στην απόχημη μου φύγουν και πιάσουν τα διάπλατα και γίνουνε καημοί της ξενιτιάς, της ερημιάς ξεθοριασμένα νυχτοπούλια. Στη λίγωση του φεγγαριού σμικραίνουν όλα γύρω μου. Τι γίνανε τις μέρες οι βλαστοί που κάθε λίγο ακουμπούσαν το παράθυρό μας και ολομεγάλωναν σε ήλιο, σε βροχή, περικοκλάδες ανθερές μας στεφανώναν. Πού πήγανε τα γελαστά παιδιά που κάθε βράδυ μας περίμεναν στην πόρτα να ακούσουν τη γαλήνιά μας τη φωνή? Τώρα οι φωνές έχουν γίνει βόλια. Χαθήκανε κι αυτά και εμείς χαθήκαμε και ο πόλεμος καραδοκεί πιο πέρα. Αχ, να σουν εδώ όπως και πρώτα να τα φέρναμε. Ο χωρισμός είναι θανάτου μπόλια. Δεν θα σκεπάσω πια το σώμα μου, δεν θα το κρύψω. Όλα γυμνά και αβάσταχτα γύρω μου με σπαράσουν. Εσύ και ο θάνατος, πιο πέρα η συμφορά της μάνας που έγειρε να γλύψει τ' άγιο αίμα. Πίκρα μου, εσύ και ο άδικος ο θάνατος, πιο πίκρα. Ευχαριστούμε, Ειρήνη μου, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Χαιρόμαστε και σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας που μας συντροφεύσατε στο όμορφο τούτο ποιητικό καλλιτεχνικό ταξίδι. Απόψε, χάρη στο βιβλίο «Μέανδρος ο έρωτας», βεβαιωθήκαμε πραγματικά πως έρωτα θέλει η ζωή. Ακόμα περισσότερο τώρα, μέσα στους παράξενους, δύσβατους καιρούς μας. Και ακόμα, πως μόνο σίγουρος, αλάθητος, αληθινός, παραμένει του έρωτα ο δρόμος. Απόψε σίγουρα φεύγουμε από εδώ πιο πλούσιοι και πιο ερωτευμένοι παρά ποτέ. Ερωτευμένοι με τη ζωή, με την αγάπη, με τον αγαπημένο ή την αγαπημένη μας, με το σήμερα και το αύριο, με την ποίηση και με την τέχνη. Αλήθεια, πώς η τέχνη μας κάνει να βλέπουμε με άλλα μάτια τον κόσμο μας. Ευχαριστούμε πολύ την Άννα Τακάκη για το ταξίδι που μας προσφέρει με το πλούσιο λογοτεχνικό της έργο. Της ευχόμαστε καλό ταξίδι το βιβλίο «Μέανδρος ο έρωτας» και πάντα αστήρευτη η έμπνευσή της. Να είσαι πάντα γερή και δημιουργική. Ευχαριστούμε και την Έμα Πανταλίνη για τα όμορφα ζωγραφικά της έργα και της ευχόμαστε επίσης πάντα επιτυχίες και δημιουργικότητα. Τον επίλογο τον έχουν οι δύο δημιουργοί. Ήμουν ο φίλος στον άνεμο και έγινα δέντρο με ρίζες αιώνιες. Ero foglia ai capricci del vento e sono quercia dalle forti radici. Ήμουν καλάμι, γερτό στη ρεματιά και έγινα κυπαρίσι, λαμπάδα στο φως. Ero canna piegata dalla corrente e sono cipresso, colonna di luce. Ήμουν αστάχτη μια καμένη ελπίδα και έγινα φλόγα, καίω. Δε σβήνω. Ero cenere, speranza bruciata, e sono fiamma, bagliore della tua anima. Ήμουν κομμάτι του πάγου, στους πόλους της γης, και έγινα το κρίσταλο της ψυχής σου. Ero un pezzo di ghiaccio, ai poli della terra, e sono cristallo. Ήμουν σκόνη τ' αέρα κι όπου με πάει, κι έγινα πέτρα, κι έγινα βράχος εδώ.
Και εδώ βράχος θα μείνω. Και εδώ βράχο θα μείνω. Εδώ θα μείνω. Εδώ, που αλλού στη Σιτία. Καλές εμπνεύσεις. Ενώ την Έμα τη γνωρίζω τώρα και 6 χρόνια, τα τελευταία χρόνια ανακάλυψα ότι ζωγραφίζει. Ήταν κρυμμένο ταλέντο. Μάλλον τώρα έχει εγκληματιστεί πολύ και αρχίζει και βγάζει πολλά έργα. Της αρέσει η Σιτία, η φύση, οι άνθρωποι, η ζωή, ο ήλιος, όλα εδώ ωραία αυτά. Λοιπόν, πέρυσι όμως ανακάλυψα ότι εκτός των ότι ζωγραφίζει πάνω σε ξύλα και σε μουσαμά και σε ό,τι άλλο, οτιδήποτε έχει ζωγραφίσει και ό,τι άλλα έχει κάνει, είδα ότι έχει κάνει τα σκίτσα, τα οποία αυτό δεν το γνώριζα, αλλά απλώς κάνοντας μία βόλτα στον Άγιο Νικόλαο πέρυσι στην Πινακοθήκη, είδα σε μία αίθουσα τα γυμνάτια όλα αυτά όπως τα έχει σήμερα εδώ. Και αμέσως μου ήρθε η έμπνευση να κάνουμε κάτι μαζί, την ίδια στιγμή. Την ίδια στιγμή της το λέω. Τι λες να βάλουμε στα ποίηματά μου τα σκίτσα, έτσι θα είναι ένα καλό πάτημα, ένα καλό συνδυασμός. Και έτσι μέσα σε ένα χρόνο, όταν θέλει κάνει και επιμένει, νικάει. Τα καταφέραμε. Συνέχισα να γράφω με πάθο και όλα αυτά και καινούργια ποίηματα. Και τώρα βγήκε αυτό το βιβλίο που βλέπετε εδώ. Νομίζω ότι είναι καλέσθητο, ότι αρέσει και τα σκίτσα όπως τα βλέπετε εδώ είναι όλα μέσα. Και νομίζω ότι ό,τι έχει να πει ο λόγος το λέει και η εικόνα. Γιατί κοιτάξτε ας πούμε εδώ η μία θλίψη που βγάζει το ημερολόγιο του ποιητή το έχει και αυτό βγάλει στην εικόνα και βλέπετε πόσα λόγια έχει μία εικόνα. Και όσο αυτό ήθελα να πω για τον έρωτα, αλλά ο έρωτας, ας πούμε, είναι, ήθελα να πω γιατί ασχολήθηκα με τον έρωτα σε τέτοιες καιρούς, ας πούμε, που είναι δύσκολη, χαλαπή. Νομίζω πως ο έρωτας είναι η αρχή και ο λόγος της ύπαρξής μας. Δεν αμφισβητείται. Είναι η ζωοποιός δύναμη, το αλάτι της ζωής. Πες μας τι άλλο είναι. Έτσι. Επίσης, για τον έρωτα θέλω να πω έχουν γραφτεί πάρα πολλά τραγούδια, ποίηματα και μάλιστα από μεγάλους ποιητές, όλοι έχουν από τον Όμηρο μέχρι τους νεότερους, ασχοληθεί με το θέμα του έρωτα, γιατί όχι κι εγώ, δεν το λέω από εγώ, έτσι αποφάσισα. Ο έρωτας λοιπόν, αλλά ο έρωτος όμως είναι πολλά μαζί. Μας είπε και η Μαρία με πολύ καλά στο λόγο της, είναι ζωή, είναι και θάνατος, είναι δύναμη και αδυναμία, είναι αγωνία, είναι ανυπομονησία, είναι θύμηση, είναι προσμονή, είναι νοσταλγία, είναι ρομαντισμός. Είναι πολλά ακόμη, αλλά αν δεν υπήρξε ο έρωτας, τι θα είμαστε, ή αν δεν υπήρξε ο έρωτας, τι θα έκαναν οι ποιητές, τι θα οι στιχουργοί ή οι συγγραφείς, θα ήταν άνεργοι προφανώς. Προσπάθησα λοιπόν να αποδώσω σε αυτό το βιβλίο μου όλες τις μορφές του έρωτα, όσο μπορούσα, αλλά τώρα να πούμε όσον αφορά τον τίτλο, γιατί διάλεξα το μέανδρο. Διάλεξα το μέανδρο διότι ο μέανδρος είναι ένα υλικοειδές σχήμα πούμε, που έχει πολλές στροφές, όπως και ο δρόμος του έρωτα είναι δύσκολος, αλλά μπορεί να μου ήρθε και ένα συνειρμός από τα παλιά χρόνια που κεντούσαν, φαίνανε οι μαμάδες μας, οι γιαγιάδες μας. Όπως βλέπετε και αυτό το υφαντό που έφερα από το σπίτι μου, έβγαλα από τα μπαούλα μου, και είναι ένα παλιό υφαντό το οποίο λέγεται του έρωτα ο δρόμος. Είναι υφαμένο στο μεργαλιό όλο. Βλέπετε το σχήμα του μεάνδρου είναι, εξακολουθεί να υπάρχει από την αρχαία εποχή, ως σήμερα, το μεταφέρουμε όλα αυτά τα χρόνια. Διακοσμούμε σπίτια, διακοσμούμε ακόμη φορέματα. Λοιπόν, γιατί όχι να μην κάνω κι εγώ την ποιητική μου συλλογή «Μεάνδρος ο έρωτας», που είναι και ένας, νομίζω, ωραίος τίτλος και ηχητικά, αλλά και σε όλη τη σημασία. Να πω τα πολλά μου ευχαριστώ κάθε φορά που με βοηθάνε τα παιδιά του θεάτρου, τα μέλη, τα παιδιά μάλλον, γιατί οι παιδιά θα είναι πάνω εφόσον παίζουνε. Εφόσον παίζουνε στα παιδιά. Εφόσον παίζετε. Και πάντα με βοηθάνε. Συνολικά 5 μαζί εκδηλώσεις ποιητικές έχουμε κάνει. Και ευελπιστώ και στις επόμενες. Και είμαι πολύ χαρούμενη για τη συνεργασία μας και την απόδοσή τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ από το βάθος της καρδιάς μου. Καθώς και την Εύη που γνώρισα πρόσφατα και την Ειρήνη που γνώρισα πρόσφατα και τη βοήθειά της. Δεν έχω λόγια τη φίλη μου εδώ τη Μαρία, η οποία συμπορευόμαστε μαζί καθότι και αυτή είναι λογοτέχνης, αλλά και ψάχνεται μέσα στα λογογραφικά, όπως και εμένα μου αρέσει η λογογραφία. Και τι άλλο, την Έμα την να πω, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την γνωριμία την Έμα. Και ένα ευχαριστώ για τον
μας. Σκηνοθέτη μας εδώ που μας τραβάει, που ήρθε από Αθήνα για να μας, να μας τραβήξει. Και το μουσικό μας. Το μουσικό μας, βέβαια. Ναι, είναι πολύ τώρα. Ξεχάσαμε και γιατί. Όχι, δεν σε ξεχάσω, απλώς. Είναι η αρμονία που μας έχει κάνει έτσι είναι αυτό. Το Μιχάλη τον 25 στην κιθάρα. Καθηγητή της κιθάρας στο Δίο Ψητίας. Ευχαριστούμε για την επιλογή των κομματιών του. Σου είχα πιστοσύνη, πάρα πολύ ωραία. Μπράβο Μιχάλη. Και τώρα όλοι μαζί ας πούμε ένα τραγούδα και ένα τραγούδι παρατασία. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Αφιερωμένο σε όλους εσάς, σε όλες. Να είστε όλοι καλά, να είστε καλά, υγεία.